Ήθελα το τηλέφωνο αυτής της εκπομπής να μου δώσετε, γιατί εχθές είχε βάλει κάτι για την υγεία. Α, θέλετε το χθεσινό γιατρό. Ποιος είναι ο γιατρός, ο ουρολόγος είναι? Ναι, ο Βακόπουλος είναι εδώ πέρα στο γραφείο να σας συνδέσω. Βεβαίως. Ωραία. Θέλω, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Κύριε Βακόπουλε, γεια σας. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Είστε ουρολόγος. Ναι. Θέλω να με ενημερώσετε. Ναι. Είπατε ότι μπορούμε να βάλουμε ένα τσιπάκι. Σωστά. Σε αυτά για να μπορούμε να έχουμε, γιατί είμαι ακόμα στα 65 μου χρόνια, εντάξει, έχουμε κάποιο πέσιμο. Δεν είμαστε... Προφανώς δεν είμαστε πια τριαντάριδες. Δεν είμαστε για εντεκάδα, έτσι. Κύριε μου και εγώ, με από τα ίδια. Ναι, πέστε μου λοιπόν, γιατρέ μου. Λοιπόν. Αυτό το τσιπάκι, τι είναι, πώς μπορούμε... μπαίνει εύκολα, έχει ενεργό. Ναι, θα σας εξηγήσω αμέσως πώς γίνεται η δουλειά. Το τσιπάκι το βάζουμε, αν μου επιτρέπετε, ανάμεσα στους όρχες. Ναι. Είναι πολύ μικρό, θυμίζει λίγο το SIM κινητού τηλεφώνου. Ναι. Μ' ακούτε? Το ράβουμε, κλείνει, δεν υπάρχει κανένα ίχνος μετά από ραφές, από οτιδήποτε. Λοιπόν, και όλη η δουλειά γίνεται μέσω κινητού τηλεφώνου. Δηλαδή, κάθε φορά που θέλετε να έχετε μια ικανοποιητική στήση, μάλιστα, στέλνετε ένα μήνυμα χωρίς χρέος στο 1564. Μάλιστα. Τη λέξη γαμάω και το ονοματεπώνυμό σας. Μάλιστα, δηλαδή το στέλνω σαν μήνυμα. Ναι. Μήνυμα, Ακριβώς. Ναι. Τι εξέλιξη είναι αυτή, γιατρέ μου, πού είναι αυτή? Και μέσα σε 2 λεπτά έχετε μια πλήρη στήση. Μάλιστα. Και απλά πρέπει κάθε 20 λεπτά, δηλαδή αν κρατήσει παραπάνω, να στέλνετε ένα επιπλέον μήνυμα. Μάλιστα. Αυτό. Χωρίς χρέος, την οποία θα παίρνεις και θα κάνεις αυτή την κίνηση. Ακριβώς. Πάω στο άλλο. Θέλω να ρωτήσω, έχω το ίκα μου, γιατρέ. Μάλιστα. Τι κοστίζει αυτό? Κοιτάξτε, είναι πάγιο, είναι 44 ευρώ το μήνα. Μάλιστα. Αλλά ουσιαστικά έχει στήσεις και προς κινητά και προς σταθερά και 60 μηνύματα. Δηλαδή, το μήνα, κάθε μήνα πρέπει να πληρώνει κανείς 44 ευρώ. Ακριβώς. Και θα έχει, ένα όριο το οποίο πόσο θα είναι? 360 λεπτά στήση προς κινητό και σταθερό. Μάλιστα. Και 60 μηνύματα. Μάλιστα, 360 μηνύματα. Ή παίρνω, όπως λέτε, και λες αυτές τις κουβέντες. Ακριβώς. Γαμάω στο 1564. Ναι. Και μέσα σε 2. Μάλιστα, και σε 2. Και σε 2 λεπτά είστε έτοιμος, είστε jet. Μάλιστα. Δεν μπορεί να γίνει ένα πακέτο, λέω, αντί το 44 το μήνα. Αν δεν πληρώσεις ένα μήνα, δηλαδή αυτό πού το πληρώνει κανείς? Πρέπει να έρχεται. Κοιτάξτε, αυτό είναι η γαμοσύνδεση. Υπάρχει και το καρτογαμητό. Ναι. Ναι. Όπου πάτε στα περίπτερα πλέον.